Επίσης, ένα άλλο πολύ συνηθισμένο πρόβλημα που εμφανίζεται κατά τη διάρκεια της ολοχίας και στο θυλασμό είναι να ματώσουν οι θυλές. Αυτό λοιπόν δεν πρέπει να αποτελέσει αποτρεπτικό παράγοντα για τη μητέρα να σταματήσει το θυλασμό. Μπορούμε να το προλάβουμε και να δώσουμε χρόνο στις θυλές να επουλωθούν, κάνοντας συχνή χρήση μιας τέτοιας κρέμας που περιέχει λανολίνη και επίσης να χρησιμοποιήσει κάποιες ψευδοθυλές με πολύ καλής ποιότητας, προκειμένου να μην έρθει το μωρό σε επαφή με τη ρόγα, για να δοθεί, όπως είπαμε, χρόνος για επούλωση. Για 3-4 μέρες επίσης, για να ηρεμήσει το στήθος και η θηλή, μπορεί να χρησιμοποιηθεί το θύλαστρο για την αποσυμφόρηση του στήθους. Δεν θα πάθει δηλαδή κάτι το μωρό για 2-3 μέρες αν πιει το γαλατάκι μέσω της θηλής ή με τη χρήση θυλάστρου, γιατί κάποιες γυναίκες, μαμάδες, πιστεύουν ότι θα χαθεί η επαφή με το μωρό. Αυτό δεν ισχύει, θα χαθεί η επαφή αν σταματήσει ο θυλασμός, που δεν θα θέλαμε να συμβεί κάτι τέτοιο.